Δευτερολογίες Δημοτικών Συμβούλων, ο κ. Αντωνακόπουλος. Δεν θέλω να μακρηγορήσω. Εγώ μπορεί να εμείς δεν ισχυριστήκαμε ποτέ ότι ξέρουμε πόσα παιδιά χωράνε σε μια πισίνα και πόσα παιδιά δεν χωράνε. Εμείς νομίζω συζητάμε επί αυτών που ακούγονται και επί αυτών που εισηγούνται. Και πρέπει να σας πληροφορήσουμε ότι σας ακούμε πάρα πολύ προσεκτικά. Λοιπόν, ακούστηκαν μέσα σε 10 λεπτά 3 διαφορετικές απόψεις και να εξηγήσω. Από τη Δημοτική Αρχή. Είπε ο κ. Αντιδήμαρχος πριν, ο κ. Μαυρόπουλος. Η κυβέρνηση λέει δεσμεύτηκε για μόνιμο προσωπικό. Συμπληρώνει ο κ. Δήμαρχος. Πολύ σύντομα λέει θα υπάρξει τέτοια δυνατότητα νομοθετική κτλ. Πρόσληψης μόνιμου προσωπικού. Μετά από 2 λεπτά λέμε ότι θα διεκδικήσουμε από την κυβέρνηση μόνιμο προσωπικό. Δηλαδή συνήθως διεκδικείς από αυτόν που δεν σου δίνει κάτι. Δεν ξέρω τι διεκδικείς από κάποιον που σου δίνει. Και είπε ο κ. Αγγέλης ότι εντάξει. Είπε και ο Δήμαρχος έτσι που έστηκε Σαριανή ότι ζητάει λέει τόσα χρήματα λέει και μόνιμο προσωπικό και αυτό είναι κορώνα. Είναι κορώνα να ζητάς μόνιμο προσωπικό από μια αριστερή κυβέρνηση. Άρα, τι. Εμείς λοιπόν λέμε το εξής απλό και αυτό καταδεικνύουμε ότι εδώ υπάρχει μια αντίφαση την οποία είτε σας αρέσει είτε δεν σας αρέσει. Από τη στιγμή που όλοι έχουμε τις δικές μας κομματικές αναφορές και κάποιοι από εσάς και κάποιοι από εμάς αποτελούν κεντρικά στελέχη κομμάτων, πρέπει να πάρουν θέση και επί αυτών των ζητημάτων, πέρα από το αν ξέρουμε ή δεν ξέρουμε, για το πόσα άτομα και πόσα παιδάκια χωράνε σε μια λωρίδα κολύμβησης. Εμείς αυτό λέμε. Ευχαριστώ πολύ. Άλλος συνάδελφος. Μία παρατήρηση μόνο από μένα. Παρατήρηση τόσο πολύ εισαγωγικό. Κύριε Κόγκαλη, δεν πρόκειται περί αιμονής. Νομίζω ότι είναι άστοχος ο χαρακτηρισμός. Δεν είναι αιμονικό το να λες ότι διαφωνείς με κάτι. Είναι μια για την ενσωμάτωση, μάλλον για την υπαγωγή του κολυμβητηρίου στον ΟΠΑ ή στο Δήμο. Είναι μια πολιτική θέση. Και η μία και η άλλη. Νομίζω μόνο αυτό έτσι, για να μην αιωρείται η αίσθηση ότι είμαστε αιμονικοί. Και εγώ μαζί. Και ως προς τη διατύπωση για τα σωματεία, εγώ προσωπικά συμφωνώ. Η επικεφαλής του παρατάξεων, ο κ. Τζοτζιώτης. Εντάξει, όσον αφορά τα ζητήματα, επειδή ανήθηκαν πολλά, και μάλιστα έγινε μια συζήτηση η οποία κατά τη γνώμη μου αποτυπώνει και την πολιτική πρωτοβολία και της Δημοτικής Αρχής, αλλά ταυτόχρονα όμως με έναν τρόπο αναδείχθηκε, δεν το περίμενα, σας το λέω, δεν το περίμενα, και η πολιτική στήριξη στην κυβέρνηση. Από τα συμπεραζόμενα δηλαδή της πλειοψηφίας, βγαίνει και μια στήριξη προς την κυβέρνηση, που αυτό κατά τη γνώμη μου είναι λάθος. Είναι λάθος. Είναι λάθος δηλαδή από ένα δημοτικό συμβούλιο να στηρίζει από μια κυβέρνηση δηλαδή. Άλλο το τι θα κάνει ο καθένας και άλλο το τι βγαίνει. Προσέξτε. Εγώ θα ξεκινήσω ξανά πάλι από την πρώτη παράγραφο που έρχεται η εισήγηση. Η εισήγηση λέει: ο συγκεκριμένος χώρος έχει τη δυνατότητα με τη διαδικασία της ανταποδοτικότητας να έχει έσοδο. Όταν ξεκινάς από αυτό, γιατί έτσι ξεκινάει η εισήγηση. Στην αρχή μιλάει για την προηγούμενη δημοτική αρχή και μιλάει για έσοδα. Όταν μιλάς για αυτό, είναι εκ των πραγμάτων, θα οδηγηθείς σε λογικές όπου πρέπει να βγουν χρήματα. Άκουσα να λέει κάποιος. Τι θα τα κάνουμε τα χρήματα, θα τα βάλουμε στην τσέπη μας. Μα είπε κανείς ότι θα βάλει κανείς στην τσέπη τα χρήματα. Εδώ. Τι λέει η κυβέρνηση. Η προηγούμενη κυβέρνηση να πω τώρα, μην πω γιατί. Τι έλεγε η προηγούμενη κυβέρνηση. Εμείς τι θέλουμε, όλα αυτά δεν τα κάνουμε για το καλό του ελληνικού λαού. Έτσι ώστε να τα αποδώσουμε μετά στο λαό, ή όχι. Πόσο όμως ερχόταν να τα αποδώσει στο λαό, πώς έρχεται σήμερα η συγκεκριμένη εισήγηση να τα αποδώσει. Με συγχωρείς, δεν έλεγε αυτό η κυβέρνηση, έλεγε να ξεπληρώσω τις τράπεζες. Δεν μπερδεύουμε. Να σας το πω, προσέξτε να ξεπληρώσει τις τράπεζες. Να σας το πω εσείς, όχι εσείς προσωπικά, αλλά όλοι σας λέτε ότι έχουμε 20 εκατομμύρια χρέος. Τι να ξεχρεώσουμε. Το χρέος που έχει ο Δήμος.
Το ίδιο στις τράπεζες των Κωνσταντινών. Όχι, όχι. Σε χιλιάδες πολίτες το χρωστάει. Πέρα από τις χιλιάδες πολίτες χρωστάει και τα δάνεια όμως. Χρωστάει και τα δάνεια. Άρα στην ουσία δηλαδή φαίνεται η λογική. Ένα. Δεύτερο. Αιμονή ο φόβος για το σύμβολο. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει περί αιμονής ο σύμβολος. Ο σύμβολος με τον τρόπο που μπαίνει δίνεται η δυνατότητα να μεταφραστεί και να χρησιμοποιηθεί όπως θέλει. Μπορεί να λέει κάποιος, τον έχουμε μόνο για τα προγράμματα της κολύμβησης. Γεια σας, συγγνώμη ρε παιδιά. Αν το χρησιμοποιήθηκε για τη διαχείριση, για την οικονομική, για μια σειρά άλλα. Για προγράμματα λέω. Για τα αποδοτικά προγράμματα τι είναι αυτά. Και μάλιστα έρχεται σε έναν οργανισμό ή σε μια υπηρεσία, λέω εγώ, που δημιουργείται τώρα, που όντως ως υποδομή είναι χρήσιμη και μπαίνει αυτή η λογική του συμβούλου. Είναι επικίνδυνη και καλό το κάθε έναν από εσάς να πάρει προσωπική ευθύνη να το ψηφίσει. Γιατί μπορεί να έρθει αργότερα και σε άλλες υπηρεσίες. Μπορεί να μην το φέρετε εσείς, να το φέρουν άλλοι ή να σας αναγκάσουν να το φέρετε. Πάρτε ευθύνη γι' αυτό και σας το λέω, βγάλτε το τώρα για να μην εκτεθείτε και πολιτικά και προσωπικά ο καθένας. Το 3 ειδικά δηλαδή σας το λέω ότι είναι επικίνδυνο. 8-10 παιδιά, κοιτάξτε να δείτε, και εγώ ρώτησα ειδικούς και προπονητές. Μπορούν να κολυμπάνε 8-10 παιδιά στην διαδρομή, μπορούνε. Ο κύριος Κατοπόδης μπορεί να κάνει μάθημα με 40 παιδιά, και εγώ μπορώ. Και ο κύριος Κατοπόδης μπορεί. Πότε να κάνει καλύτερο μάθημα, με 20 ή με 40. Εκεί παίρνουν, μπορεί να υπάρχουν προγράμματα και για 8 και 10 υπάρχουν. Και όλα δικαιολογούνται. Και αιτιολογούνται. Και επιστημονικά σας το λέω εγώ. Όσον αφορά συντήρηση, Φεδρό το αποκάλυψε ο κύριος Ζούμπος. Να περάσει η συντήρηση στο Δήμο. Ποιο είναι η Φεδρό όμως και αυτό που χρήζει και έρευνας. Το 100% του προϋπολογισμού του κολυμβητηρίου που αυξήθηκε χρειάζεται, ναι ή όχι. Έρευνα γιατί πήγε εκεί και γιατί η εταιρεία δεν είχε την υποχρέωση, δεν προβλέφθηκε λέγω στη σύμβαση να έχει την υποχρέωση της συντήρησης, μιας και η τεχνική υπηρεσία και ήταν πολιτικός προϊστάμενος κ. Ζούμπος δεν προέβλεψε για 1-2 χρόνια να έχει την υποχρέωση της συντήρησης και να μάθει και την τεχνική υπηρεσία. Αυτό είναι η φεδρότητα. Και δεν είναι φαντρό να ζητάς να είναι δημόσιο. Προσωπικού θα απαντήσω. Εγώ κύριε Ζούμπο δεν απάντησα στο προσωπικό, στο πολιτικό απαντάω. Και απαντήστε, δεν με απασχολεί. Εργασιακές σχέσεις, εργαζόμενοι. Κύριε Πρόεδρε, όχι, επειδή οι άλλοι μίλησαν, προβλέπω ότι πιθανόν να μην γίνει συζήτηση. Εντάξει, θα γίνει συζήτηση έστω για να το ψηφίσετε εσείς. Δεν μπορεί να γίνει συζήτηση. Είπα ότι θα γίνει συζήτηση. Λέω να τοποθετηθώ να μην ξανατοποθετηθούν οι δουλειές του τοποθετηθούν. Πάλι να πασάρετε τον χρόνο. Καταλάβατε. Μας κοροϊδεύει Σταύρο, θα μιλήσει πάλι μετά και μας κοροϊδεύει. Όχι, δεν θα μιλήσω. Επειδή οι άλλοι μίλησαν, λέω αν δεν υπάρχει αντίρρηση. Αν δεν υπάρχει αντίρρηση. Εγώ δεν μίλησα στο προηγούμενο. Ναι, αν δεν σκοπεύουν οι υπόλοιποι να τοποθετηθούν στο δεύτερο, θα τοποθετηθείτε στο δεύτερο, οι επικεφαλής των παρατάξεων. Θα τοποθετηθείτε στο δεύτερο. Ναι, άλλο, ωραία. 3 λεπτά ακόμα, κύριε Ζωτιώτη. Λοιπόν, προσωπικό. Κοιτάξτε να δείτε. Υπάρχουν 2 γραμμές. Γραμμές Μπαντή-Γόγου, κυρίου Γόγου, συγγνώμη για το πρώτο, όπου σπρώχνουν προς τις ελαστικές σχέσεις εργασίας και στην αποδιάρθρωση των εργασιακών σχέσεων. Προσέξτε, οι εργαζόμενοι, ο κύριος Σιμίτης τους αποκάλυψε απασχολούμενους. Μετά, απασχολήσιμοι. Μετά γίναν ωφελούμενοι, τώρα λέω, με αυτού του είδους τις συμβάσεις, όπου θα πληρώνονται ανάλογα με τα έσοδα που θα έχει το κολυμβητήριο, είναι δούλοι. Σας το λέω ότι είναι δούλοι. Και τέτοιου είδους συμβάσεις, εγώ το πιστεύω, ότι είσαστε αναφέρεστε στην αριστερά και είσαστε και αριστεροί. Μην τις υπογράψετε. Μην τις υπογράψετε. Είναι δουλικές συμβάσεις.
Αυτού το είδους δηλαδή. Για ποιες μιλάς? Για αυτές που λέτε για τα. Τα 8 μηνά. Όχι, λέτε στην εισήγηση όπου το προσωπικού ιδιωτικού δικαίου ορισμένων χρόνων και συμβασιού μίσθου σε έργο αμοιβόμενα ακουστικά από έσοδα προερχόμενα από αντίτυπο που εισπράττει ο φορέας για την παροχή της συγκεκριμένης. Μισό λεπτό, στους οφειλούμενους. Λέω, το έχετε εδώ. Και μάλιστα είναι με πόλη. Θα υπάρξει εκτός κάποιοι, αν εννοούν, αναφέρουμε στον κύριο Πατήκη, στον κύριο Γόγου, συμβάσεις τύπου που κάναν πρώτα στον πολιτιστικό και αθλητικό οργανισμό, όπου τους προσλαμβάναν, τους αφήναν απλήρωτους και μετά για να συνεχίζουν τα προγράμματα, γιατί έτσι μιλάνε, γιατί όταν μπορεί να υπάρχει κενό τα προγράμματα, για να συνεχίζουν τα προγράμματα τους προσλαμβάναν και κάναν συμβάσεις σαν κάνανε, εκ των υστέρων να έρθουν τα προγράμματα να ψηφιστούν και να πληρωθούν. Και μάλιστα κάποιοι από αυτούς τους έχουν κάνει και μηνύσεις. Άρα λέμε ότι εμείς είμαστε υπέρ του μόνιμου προσωπικού, γνωρίζουμε τις δυσκολίες που υπάρχουν, γνωρίζουμε ότι αύριο οι υπηρεσίες μπορεί να μείνουν χωρίς να έχουν. Προσέξτε να δείτε κάτι όμως. Το ίδιο μας λέει και η κυβέρνηση. Αν αυτή τη στιγμή κάνει προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, είναι η μονομερής ενέργεια με βάση τις συμφωνίες που έχει υπογράψει. Και προχθές έδωσε χαρτί που λέει ότι δεν θα προβεί σε μονομερής ενέργεια. Άρα δεν θα κάνει προσλήψεις. Έχουμε την ανακοίνωση του Κατρούγκαλου, ο οποίος τελειώνει. Μα έχει σχέση με το μόνιμο προσωπικό. Έχουμε σχέση με το λέει και ο Κατρούγκαλος ότι οι προσλήψεις που θα γίνουν από τους διαθέσιμους θα απαιρεθούν από αυτούς που άτυχον κάνουμε προσλήψεις. Δηλαδή θα τρώμε τη σάρκα από τις σάρκες μας. Γι' αυτό είμαστε υπέρ του μόνιμου προσωπικού και μάλιστα πρέπει αυτό να αρχίσεις να το πεις, να το διεκδικήσεις, να το προπαγανδίσεις και πιθανόν να πεις στον κόσμο ότι μπορεί να μην ξέρει. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Παρά τις προσπάθειες που κάναμε σαν δημοτική παράταξη και στην προεκλογία μου και στην δευτερολογία του Βαγγανακόπουλου, δυστυχώς φαίνεται ότι γίνεται μια προσπάθεια από την Δημοτική Αρχή να απομονώσει το ζήτημα που συζητάμε σήμερα έξω από όλη την πολιτική κατάσταση που υπάρχει. Και αυτό έχει να κάνει με το λάθος αποτέλεσμα το οποίο θα βγάλει. Αυτό είναι το κριτήριο εμείς που βάζουμε, γι' αυτό βάζουμε τα ζητήματα τα πολιτικά, διότι εάν δεν δεις ποια και πώς λειτουργούν οι Δήμοι, ότι σήμερα υπάρχει ένας καλλικράτης, ότι σήμερα υπάρχει ένα επιτηρητήριο, ότι σήμερα υπάρχει μια κατάσταση όπου τον Απρίλη μήνα θα έχουμε μια άλλη κατάσταση. Εγώ δεν θα πω, ξέρω και τι θα πω. Λέω όμως θα έχουμε άλλη κατάσταση τον Απρίλη μήνα. Σύμφωνα με αυτά που λέει η κυβέρνηση. Ξέρω ότι τον Ιούνιο μήνα που θα τελειώσει το τετράμινο πάλι θα έχουμε μια άλλη κατάσταση. Δεν τα λέω εγώ, η κυβέρνηση τα λέει. Αυτές τις καταστάσεις λοιπόν θα τις πάρουμε υπόψη. Θα πάρουμε τι θα γίνει το Μάρτι μήνα. Θα το πάρουμε υπόψη τι θα γίνει το Μάρτι μήνα. Για να δούμε πώς θα λειτουργήσει το κολυμβητήριο. Και πώς θα γίνουν οι προσλήψεις. Και πώς θα γίνεται η καθαριότητα. Και πώς θα γίνεται το ρεύμα. Και πώς θα πληρώνονται όλα αυτά τα ζητήματα. Αυτά τα παίρνουμε υπόψη. Παίρνετε υπόψη ότι ο κύριος Βαρουφάκης είπε εχθές το εξής. Θα είμαστε εμείς η πρώτη χώρα που δεν θα πληρώσουμε τα χρέη μας στον Δουκτού. Μα τι λέτε τώρα, θα τα πληρώσουμε. Δεν τα ξέρουμε αυτά. Δεν ξέρουμε ότι έχουν συμφωνήσει κανένας νόμος που έχει ψηφιστεί μέχρι σήμερα δεν μπορεί με μονομερή ενέργεια να καταργηθεί από τη σημερινή κυβέρνηση.
με υπογραφή της σημερινής κυβέρνησης. Εάν δεν συμφωνήσει, όχι η Τρόικα, όπως λέμε, οι θεσμοί. Όλα αυτά, εάν δεν τα πάρετε υπόψη, πώς βάζουμε λοιπόν το ζήτημα, θα τα κάνουμε όλα αυτά. Δεν γνωρίζετε ότι υπάρχει ζήτημα αυστηρή επιτήρηση της κυβέρνησης σε όλα τα ζητήματα. Είτε αυτό έχει προσλήψεις, είτε έχει χρηματοδότηση, είτε κτλ. Μα πού το βρήκατε ότι η κυβέρνηση θα πάρει μόνιμο προσωπικό? Εκείνο που έχει υποσχεθεί ότι θα συνεχίσει τα πεντάμινα, αυτό λέει. Αυτό έχει γράψει μέσα. Εσείς θα παίρνετε, κύριε. Πώς να απαντήσω. Να μιλήσεις. Όχι, να μιλήσεις να μου απαντήσεις. Όχι έτσι. Να μιλήσεις να μου απαντήσεις άμα θέλεις. Έτσι, μπράβο. Έτσι κάνουμε. Δεν λένε να πετάνε μια κορώνα και τα λοιπά. Πώς θα παίρνω. Γιατί δεν αντέχω. Στην Α, δεν αντέχετε. Τι κάνετε. Στην Κεσαριανή θα σας λέω, θα το έχω σημειώσει και έχω πάρει. Θα το έχω σημειώσει. Η Κεσαριανή. Εμείς σε αυτά τα ζητήματα δεν είμαστε χειροκροτητές των κυβερνητικών επιλογών που είστε εσείς. Πού να πάτε και να χειροκροτάτε αυτά τα ζητήματα όπως έχετε κάνει το τελευταίο διάστημα. Εμείς σας λέμε, και έτσι κάναμε στην Κεσαριανή. Οι 5 δήμαρχοι που είναι του ΚΚΕ, όταν βγήκε η εγκύκλειος, βγήκανε και διαμαρτυρηθήκανε. Εμείς δεν σας είπαμε να την καταγγείλετε. Διάβασε το σημείωμα τι λέμε μέσα. Να διαφωνήσετε σας είπαμε. Δεν σας είπαμε να καταγγείλετε την κυβέρνηση. Να διαφωνήσετε. Δεν έχετε το θάρρος να διαφωνήσετε. Παρά μου λέτε θα κάνετε μετά από 15 μέρες. Το ΚΚΕ, οι 5 δήμαρχοι, το κατήγγυλαν, δεν συμφωνούμε. Και φτιάξανε γράμμα και ζητάνε από τον κύριο Υπουργό μόνιμες προσλήψεις όπως πρέπει και τα λοιπά. Του ζητήσανε τόσα χρήματα για να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Μαζέψανε τα σωματεία και τους φορείς, Κεσαριανή, Πετρούπολη και τα λοιπά και κάνουνε παραστάσεις. Εσείς τι κάνατε? Παραστάσεις. Πότε? Μόνοι σας. Α, εντάξει, μόνοι σας κάνετε ό,τι θέλετε. Δεν μπορούμε να κάνουμε παραστάσεις, να τους αλληλεγγύους. Βεβαίως, πώς δεν μπορείτε. Βεβαίως, αυτό κάνετε. Μα κύριε Δήμαρχε, αυτό κάνετε. Γι' αυτό σας κατηγορούμε εμείς. Ότι κάνετε μόνοι σας παραστάσεις στην κυβέρνηση. Πηγαίνετε και κάνετε αυτό. Αυτή είναι η διαφορά. Η διαφορά μας, κύριε Δήμαρχε. Μόνος πήγε στο Βούτσιο, ο Δήμαρχος. Άστο πώς πήγε. Άστε τώρα πώς πήγε. Ο κύριος Βούτσας δεν θα καλά. Δεν έχετε καλή έννοια. Να ρωτήσετε το 40% της Κεντρικής Επιτροπής του κόμματούς σας τι ακριβώς, πώς συμφωνούν με αυτή τη συμφωνία που εσείς δεν τολμήσατε ούτε εδώ πέρα το βάλετε σε κουβέντα δεν το βάλατε. Δεν τολμήσατε. Συνυπογράφετε αυτή τη διαφωνία των 40. Εμείς? Ναι. Εσύ προσωπικά δεν υπογράφεις? Όχι βέβαια. Τότε γιατί την επικαλείς? Για σένα. Μου είσαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Μου είσαι μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Αφού την επικαλείς υπέγραψε. Είναι επικαλώ ότι εσείς διαφωνείτε. Γι' αυτό το βάλω στο ζήτημα. Υπέγραψε την. Ναι, κοιτάξτε. Εγώ να φέρτε εσύ εδώ πέρα. Γιατί δεν την εσύ εδώ. επικαλείς? Δεν την εσύ εδώ. Γιατί την επικαλείς? Εσείς φέρτε την εδώ. Κύριε Ούτε όχι, θα φέρουμε αφού την επικαλείσαι, υπέγραψε την. Έχω γράψει ένα άρθρο υπέρ των 40. Εμείς λοιπόν, 100. αν φέρετε θα φέρουμε. Φέρετε εδώ την Αιγύπτια συγκεκριμένα. Δεν έχει σχέση με το Εγώ δεν θέλω να θυμηθώ με τα δεν μπορεί να επιμένουμε. Εσείς έχετε μια άλλη κατεύθυνση. Εσείς θέλετε να δείτε τι θα προκυρώνω. Εσείς έχετε μια κατεύθυνση τέτοια η οποία θέλετε να εγκλωβίσετε τον κόσμο σε ένα ζήτημα το οποίο δεν έχει διέξοδο. Αυτό λέμε εμείς. Και σας καλούμε. Παίρνει μισό λεπτό. Και σας καλούμε. Εφόσον επιμένετε ότι εσείς θα έχετε μια καλή κυβέρνηση η οποία θα λύσει όλα τα ζητήματα μετά το δίμηνο ή μετά το τετράμηνο. Γιατί δεν περιμένετε αυτό το ζήτημα και να πούμε από τα σήμερα να ζητήσουμε όλοι οι δήμαρχοι που είναι στο ΣΥΡΙΖΑ και να πούνε ζητάμε μόνιμο προσωπικό, τόσο συγκεκριμένο όμως, όχι συγκεκριμένο, το οποίο θα δούμε, θα μας τα δώσει.
Οι δικοί σας δήμαρχοι γιατί δεν περιμένουν και παίρνουν πεντάμινα? Γιατί δεν περιμένουν οι δικοί σας δήμαρχοι? Εμείς κάνουμε. Τα πεντάμινα στο Δήμο Βύρωνα τα καταψηφίσατε. Στην Κεσαριανή τα πήρατε. Τα καταψηφίσαμε και στη Κεσαριανή, δεν τα ξέρεις καλά. Τα καταψηφίσαμε. Σε παρακαλώ. Συγγνώμη πάλι, κύριε Πάλμο, ζητάω συγγνώμη για αυτό. Δεν έχω τέτοιο πρόβλημα. Δεν πειράζει, εγώ τώρα. Μισό λεπτό να ολοκληρώσω σου. Θα πατήσετε τόσο δεν πληρώσει. Όχι, σου λέω. Δεν μιλάω σε αυτό. Λέω το εξής. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Να περιμένουμε και να κάνουμε την αίτηση σήμερα, διαφωνώντας με την Αιγύπτο κτλ. Δεύτερο, το Σεπτέμβρη μήνα να οργανώσουμε τη λειτουργία του κολυμβητηρίου. Το Σεπτέμβρη μήνα. Μέσα από μια προεργασία η οποία θα ακολουθεί από τα σήμερα μέχρι το Σεπτέμβρη. Να πάρουμε προσλήψεις, να κάνουμε προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, το δίμηνο καλοκαίρι του καλοκαιριού, ελεύθερα όλα τα παιδιά του σχολείου να πέσουν μέσα στην πισίνα. Όλα τα παιδιά. Όσα μπορούν. Όσα μπορούν. Μισό λεπτό. Είπα θα έχουμε κάνει προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, τι πώς θα τα κάνουμε. Δεν μπορείς τώρα να την κυβέρνηση. Είναι σαφές. Εγώ θα μας τα λύσει λοιπόν, θα κάνει αυτό το ζήτημα και το Σεπτέμβρη μήνα θα υπάρχει όλη αυτή η προεργασία να ετοιμαστούμε με όλα αυτά τα ζητήματα. Δεν θα παρακαλέσω γενικά να μην διακόπτουν οι ομιλητές. Λοιπόν, αυτά θα σας πάρω πίσω από την Δηλαδή προφανώς διαφωνώ. Τι θα κάνω δηλαδή. Προφανώς δεν διαφωνώ. Και εγώ ζητάω συγγνώμη το δέκοψα τον κύριο. Ο κύριος Πυρόπουλος έχει πει μια φορά λέει δεν έκοψε ένα δημοτικό συμβούλιο, μου έχει προσφυγεί προσωπικά, μια φορά μου είσαι να παρεμβαίνεις. Παραπάνω γίναμε. Θα παρεμβαίνω όταν τον αισθάνομαι και ζητάω και συγγνώμη και εκ των προτέρων και έμετα. Μάλιστα. Λοιπόν, δεκτή. Ο κύριος Σωτηρόπουλος. Συμπληρωματικά προς όσα είπα στην πορτολογία μου, για να μην επαναλαμβάνω τα ίδια πράγματα, σε ένα-δύο σημεία που αποτέλεσαν αντικείμενο διαφωνίας απόψε. Ακούστηκε κατά κόρον από την πλειοψηφία, πρώτον, ότι δεν χρειάζεται, δεν υπάρχει λόγο κατά λέξη να λειτουργήσει το νομικό πρόσωπο που είναι αρμόδιο για τον αθλητισμό όπως γίνεται παντού το κολυμβητήριο, γιατί θα καταργηθεί ο. Υπάρχει λόγος για να το λειτουργήσει και να το διοικήσει το προσωπικό του ΟΠΑ που έχει την εμπειρία και τις γνώσεις. Ο ΟΠΑ δεν είναι η διοίκησή του που θα καταργηθεί, ο ΟΠΑ είναι οι εργαζόμενοι που τον αποτελούν και που έχουν την εμπειρία και τις γνώσεις και θα συνεχίσουν όταν απορροφηθεί, όποτε και αν απορροφηθεί, να λειτουργούν το κολυμβητήριο μέσα από τις δομές του Δήμου. Και χωρίς να παίρνω θέση επί της ουσίας, τη θέση μας θα την δείτε όταν έρθει η ώρα. Θα ήθελα τουλάχιστον να πω σε αυτό το θέμα, λίγο σε βαθμό διαδικασίας, δεν τολμώ να πω στους θεσμούς, γιατί θα παρεξηγηθώ ότι υπερασπίζουμε και την Τρόικα, όπως έχουμε κάνει με την ορολογία σε αυτή τη χώρα, κάποια πράγματα. Δεν θα έκλαψε. Πήραμε λέει απόφαση ως παράταξη να καταργηθεί ο ΟΠΑ. Εκεί την επιτροπή τότε τι συζήτησατε. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν πρέπει να αποφασίσει. Προφανώς, συγγνώμη και Σωτηρόπουλε. Ναι, αλλά μην προκαταλαμβάνετε κατά αυτόν τον τρόπο. Και σας λέω δεν είναι θέση μου επί της ουσίας. Θα τη δείτε τη θέση μου επί της ουσίας. Κυρία Πρόεδρε. Όταν καταργηθεί και θα περάσει. Το λέω, το επισημαίνω ότι κάποια στιγμή και η ορολογία και κάποια πράγματα σε βαθμό σε κάποιες διαδικασίες έχουν το νόημά του. Θεωρεί ότι είναι σαφές ότι το Συμβούλιο δεν πάρει απόφαση. Ναι, αλλά εντάξει. Όταν η εισήγηση από όλους είναι αφού πήραμε απόφαση ως παράταξη, δεν υπάρχει λόγος να λειτουργήσει. Τώρα μπερδεύουμε τις λέξεις. Αυτό ακριβώς λέω. Εδώ υπάρχει πολλή φασαρία. Λίγο έτσι στο βάθος και εμείς πράττουμε κάτι πολύ ακριτικό εδώ πέρα και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Ευχαριστώ. Πάμε στο σύμβουλο ή στο μάνατζερ. Και ειλικρινά, γιατί μιλάμε με αυτή τη φρασιολογία και την ορολογία, και εγώ δεν αντιλαμβάνομαι την αιμονή σε αυτό το θέμα. Και πιστέψτε με, εάν το αποσύρατε δήμαρχε με τις επιφυλάξεις που έχω, εγώ θα σας ψήφισα. Ιδίως και μετά από κάποιες θετικές κινήσεις που έγιναν, όπως στο θέμα των σωματιών, που εγώ συμφωνώ με την διόρθωση που έγινε. Δεν καταλαβαίνω ειλικρινά γιατί εμένετε σε αυτή τη θέση. Εκτός κι αν, όπως έλεγε κάποιος κακοπροαίρετος, θέλουμε πάση στη θυσία να πάρουμε κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο, μέσω της περιγραφής των προσώπων, δεν είναι και πολλοί που έχουν αυτά τα προσώπα, κάτι που εγώ σε καμία περίπτωση θέλω να το πιστέψω. Ακόμα και από την πλευρά της πλειοψηφίας, ακούστηκαν για αυτό το θέμα επιφυλάξεις.
και για τη σκοπιμότητα της πρόσληψης και για την υπεριγραφή των αρμοδιοτήτων που δεν επιτρέπει να φανεί τι ακριβώς θα αποφασίσουν. Προγράμματα μπορούν να κάνουν και οι γυμναστές με ειδικότητα κολύμβησης. Πρέπει να αντιληφθείτε ότι ανοίγετε την κερκόπορτα. Αύριο θα έρθουν αντίστοιχα αιτήματα και για άλλες διευθυντικές θέσεις. Και την ορολογία της ιδιωτικοποίησης δεν τη χρησιμοποίησα εγώ, αλλά θα ήμουν πολύ προσεκτικός και όταν θα τη χρησιμοποιούσα ήμουν στην πλευρά της πλειοψηφίας. Γιατί εγώ θυμάμαι ότι αυτή η ορολογία χρησιμοποιείται πέρυσι για την ανάθεση, για την μίσθωση, παραδείγματος χάρη, του κηλικίου της παιδικής χαράς της Νέας Ελβετίας. Χαρακτηριζόταν ως ιδιωτικοποίηση και ακολουθούσαν και δυναμικές ενέργειες. Από κάποιους που σήμερα μας φέρνουν εισήγηση να μισθωθεί και ορθά που δεν υπάρχει άλλη δυνατότητα το κηλικείο του κολυμβητηρίου. Να ξέρουμε και τι λέξεις χρησιμοποιούμε. Για το θέμα του προσωπικού, τα είπε και ο πρόεδρος του Σωματείου, σας είπαμε και τις επιφυλάξεις μας και για το πώς μπορεί, αν μπορεί να γίνει πρόσληψη μέσω του Δήμου. Προφανώς και όλοι συμφωνούμε ότι χρειάζεται μόνιμο προσωπικό. Προφανώς και γι' αυτό είπα μεταβατικά μέχρι να το έχουμε. Αφού δεν υπάρχει άλλη επιλογή, θα πάμε στα οκτάμινα, γιατί και εγώ έχω τις ίδιες επιφυλάξεις με εσάς για το θέμα του προσωπικού με σύμβαση. Έχουμε μπλοκάκι, όπως αλλιώς το χαρακτηρίζουμε, που αποτελεί μια μακρολή ιστορία σε αυτόν εδώ τον τόπο. Σε ό,τι αφορά τα σωματεία δε, συμφωνώ με την αναδιατύπωση που έκανε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος. Μπορούμε να το ξαναδούμε, δεν υπάρχει κανένας είδους προκατάληψη. Αυτό το όργανο, το Δημοτικό Συμβούλιο, είναι κυρίαρχο. Εάν προκύψουν νέες ανάγκες ή αν δούμε ότι οι συνθήκες το επιβάλλουν, μπορούμε ανά πάσα στιγμή να αλλάξουμε την απόφαση. Δεν χρειάζεται να προκαταλαμβάνουμε τίποτα και δεν χρειάζεται να τους κλείνουμε και το μάτι ή να τους αφήνουμε να μας δημιουργήσουν τελεσμένα. Εάν, και επαναλαμβάνω κύριε Δήμαρχε, εάν αφαιρέσετε το τρίτο σκέλος, παρά τις επιφυλάξεις που έχω στο θέμα του ΟΠΑ και στα υπόλοιπα ζητήματα, εμείς θα το υπερψηφίσουμε. Εάν εμείνετε σε αυτό, εμείς θα καταψηφίσουμε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Μπαντής. Λοιπόν, ξεκινώντας αρχικά επί προσωπικού, γιατί ακούστηκε από τον αγαπητό συνάδελφο του Στάθου του Τζορτζιώτη το όνομά μου και το συνδύασε με αντεργατικές πολιτικές κτλ. Να του θυμίσω ότι είμαι ένας νέος εργαζόμενος. Τα ένσημά μου είναι βαρέα και ανθυγιεινά και από όλες αυτές τις πολιτικές που ασκήθηκαν τα τελευταία χρόνια, το εισόδημά μου έχει μειωθεί κατά 60%. Οπότε προφανώς και δεν συμφωνώ με τέτοιες πολιτικές. Απλά έχω την εντύπωση πως κάποιοι είναι παρόντες απόντες μερικές φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί αν είχε ακούσει την αρχική μου τοποθέτηση, είχαμε πει ξεκάθαρα ότι είμαστε υπέρ της μόνιμης και σταθερής εργασίας όσον αφορά το προσωπικό που θα προσληφθεί το κολυμβητήριο. Αλλά αν δεν γίνεται άμεσα να γίνει αυτό και πρέπει να λειτουργήσει, γιατί είναι λογικό να ασκούνται πιέσεις από τους δημότες, τότε πρέπει να μπούμε σε μια λογική συμβάσεως ενός έτους, λόγω του ότι θα υπάρξει αρκετά μεγάλο κενό στις οκτάμινες συμβάσεις μεταξύ της μίας πρόσληψης και της άλλης. Και το παραδέχτηκε μάλιστα και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ότι θα υπάρχει αυτό το gap, το κενό μεταξύ τους. Και ίσως καλυφθεί από δίμηνες συμβάσεις. Οπότε ήταν άτυχη, πιστεύω, η τοποθέτησή του απέναντι τουλάχιστον στο δικό μου το όνομα. Τώρα, επί της ουσίας, έχοντας στα χέρια μου μια μελέτη, την οποία τη συζήτησα και με τον κύριο Δήμαρχο και με τον κύριο Αντιδήμαρχο στη σύσκεψη που κάναμε, που την έκανε το Πολυτεχνείο στα Χανιά. Εντάξει, όσον αφορά, βέβαια, ο Δήμος Χανίων τους είπε ουσιαστικά να αναλάβουν αυτή τη μελέτη, όσον αφορά τη λειτουργία του κλειστού κολυμβητηρίου στα Χανιά. Το οποίο είναι στην ίδια χωρητικότητα με του Βύρωνα. Είναι με 25 πισίνα και κλειστό κολυμβητήριο. Πραγματικά, αν δείτε την εισήγηση που έφερε, γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι η αρχή είναι η μισή του παντός και ότι πρέπει να ξεκινήσουμε με σταθερές βάσεις. Αν δείτε πραγματικά την εισήγηση αυτή, σε σχέση με την εισήγηση που μας έφερε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, δεν έχει καμία σχέση. Αναλύει. Καταρχάς έχει πάρει 10 κολυμβητήρια σε όλη την Ελλάδα και έχει πει γιατί πέσαν έξω αυτά τα κολυμβητήρια, τι λόγοι συνετέλεσαν και να πέσουν έξω και θα δείτε μέσα όποιος προτρέξει και τη διαβάσει ότι ουσιαστικά ο μεγαλύτερος λόγος ήταν τα σωματεία, ότι μπήκαν μέσα αρκετά σωματεία και ουσιαστικά δεν κατάφερε να λειτουργήσει το κολυμβητήριο και όπως ακούστηκε και πριν, τα περισσότερα από αυτά τα 10 κολυμβητήρια έχουν βγει εκτός προϋπολογισμού και ουσιαστικά έχουν χρεοκοπήσει και είδαμε και γύρω μας ότι πολλά κλείνουν κτλ. Αν δει αυτή τη μελέτη, και πράγματι και εκεί ουσιαστικά για το άρθρο 3 που διάφοροι ουσιαστικά είπαν ότι διαφωνούν,
εξειδίκευσε και ανέλησε μέσα στη μελέτη γιατί χρειάζεται αυτός ο άνθρωπος. Και μάλιστα αυτός ο άνθρωπος είναι μηχανικός στη συγκεκριμένη μελέτη και μηχανικός θα έπρεπε να ήταν, γιατί ουσιαστικά έχει εξειδίκευση σε συγκεκριμένες λειτουργίες ελέγχου του κολυμβητηρίου που είναι αρκετά δύσκολες. Όπως ακούστηκε, τα προγράμματα είναι συγκεκριμένα, τα οποία μπορούν να τα κάνουν γυμναστές με συγκεκριμένη σχέση εργασίας και έχοντας γνώση και εξειδίκευση στην κολύμβηση. Λοιπόν, πραγματικά είναι λιπέστατη η μελέτη, η συγκεκριμένη. Θα μπορούσε κάποιος να τη διατυπώσει και να αποσαφηνίσει πολλά θέματα που όλοι μας έχουν τις επιφυλάξεις μας και άτομα από τη συμπολίτευση. Ήταν θετικό ουσιαστικά η αλλαγή στο πέμπτο όσον αφορά τα σωματεία και αν δείτε και τα 10 κολυμβητήρια που υπάρχονται στους Δήμους και τα 10 υπάρχονται στον Οργανισμό Πολιτισμού και Αθλητισμού. Κανένα δεν υπάρχει απευθείας σε επιτροπή του Δήμου ή γενικότερα σε διεύθυνση του Δήμου. Αν λοιπόν είσαστε έτοιμοι, κύριε Κατοπόδη, να καταργήσετε τα νομικά πρόσωπα, γιατί δεν το κάνουμε τώρα. Γιατί το αποφασίζουμε τώρα. Να πούμε ότι καταργούνται τα νομικά πρόσωπα και περιέχονται στους Δήμους. Είσαστε έτοιμοι να το κάνετε αυτό. Έχετε όλα τα δεδομένα. Ναι, προκαταλαμβάνετε μια απόφαση. Όπως είπε και προηγούμενος συνάδελφος. Γιατί ουσιαστικά λέτε ότι είστε σίγουρος ότι θα τα καταργήσετε. Έχετε όλα τα δεδομένα ουσιαστικά τα νομικά πρόσωπα στους Δήμους, στο Δήμο μας. Τα ξέρουμε όλα αυτά. Δηλαδή, δεν θα σας απαντήσω. Να ολοκληρώσουμε. Εκτός αν είναι ρητορική ερώτηση. Αν είναι ρητορική, εντάξει. Ναι, θα έπρεπε ήδη να έχει γίνει άμα έχετε όλα τα δεδομένα και είστε σίγουρος ότι μπορεί να γίνει αυτό. Λοιπόν, δεν βλέπω τον λόγο γιατί να μην υπαχθεί στον Οργανισμό Πολιτισμού και Αθλητισμού και όταν με το καλό τα καταργήσετε, να περιέλθει με τους εργαζόμενους που ήδη θα το αναλάβουν στον Οργανισμό Πολιτισμού και Αθλητισμού και είναι γυμναστές και είναι εξειδικευμένο προσωπικό στο Δήμο. Μα και οι εργαζόμενοι αυτοί στο Δήμο θα έρθουν, δεν θα πάνε κάπου αλλού. Λοιπόν, αυτά, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Βαδί και ο κύριος Λόγος. Μετά από εσένα. Επί προσωπικού ήθελα να απαντήσω σε αυτά που μου απίθυνε ο κύριος Γεωργιώτης. Με την προηγούμενη Δημοτική Αρχή δημοπρατήσαμε, εκτελέσαμε και φέραμε εις πέρας πολλά, πάμπολα, μεγάλα, μεσαία και μικρότερα έργα. Σχολικά κτίρια, γυμναστήρια, κολυμβητήριο, αθλητικούς χώρους, κοινόχρηστους χώρους, παιδικές χαρές, πάρκα κλπ. Λοιπόν, προφανώς ο κ. Τζοζότης, βέβαια και λόγω της φύσεως της ενασχόλησής του ως εκπαιδευτικός δεν έχει την εμπειρία σε αυτά τα θέματα και δεν γνωρίζει ότι καμία κατασκευαστική εταιρεία, κανένας ανάδοχος δεν δέχεται σαν μέρος της σύμβασης να αναλάβει την ευθύνη της συντήρησης του έργου που κατασκευάζει για την χρήση του έργου, αλλά η συνήθις τακτική και αυτό που γίνεται είναι ότι οι ανάδοχοι, οι κατασκευάστριες εταιρείες, ιδιαίτερα στα μεγάλα έργα, αναλαμβάνουν την συντήρηση για δομικά θέματα κατασκευαστικά, τα οποία προκύπτουν από την κατασκευή του έργου, από την αρχική κατασκευή και τις εγκαταστάσεις και τον εξοπλισμό. Όταν εκείνα αστοχήσουν λόγω κακής εγκατάστασης, λόγω κάποιου δομικού προβλήματος που υπάρχει από την κατασκευή, τότε υπάρχει συμβατική υποχρέωση των εταιριών για ένα διάστημα το οποίο ορίζεται από τη σύμβαση. Όπως μπορεί να πιστοποιήσει και ο κ. Βαλιανάτης, ο οποίος ήταν εδώ διευθυντής της υπηρεσίας, ο οποίος ήταν και ο επιβλέπων μηχανικός του έργου του κολυμβητηρίου, η κατασκευάστρια εταιρεία δεν έχει συμβατική υποχρέωση για συντήρηση για θέματα χρήσης του κολυμβητηρίου πέραν της παράδοσης του έργου. Και επίσης είναι και λογικό αυτό, διότι η κατασκευάστρια εταιρεία για τις εξειδικευμένες ή τα μη εγκαταστάσεις του χώρου, τις εγκαταστάσεις των χημικών διεργασιών κλπ. Προσέλαβε υπεργολάβους εξειδικευμένους σε αυτά τα αντικείμενα. Και δεν μπορεί να προσλαμβάνει διαρκώς υπεργολάβους για ένα διάστημα μετά την κατασκευή του έργου. Και έτσι μόνο για δομικά και κατασκευαστικά θέματα έχει ευθύνη. Ο κύριος Λόγος έχει το λόγο. Ναι, μισό λεπτό. Εγώ δεν ήταν προσωπικό εδώ μεταξύ. Ευχαριστώ για αυτά που είπε, αλλά στη σύμβαση να πούμε να το βάλουμε. Διευκρινίστε κάποια πράγματα. Δεν το δέχεται κανείς να πει. Κύριε Λόγο, έχετε το λόγο της εξερολογίας σας. Ο κύριος Λόγος έχει το λόγο.
Χαίρομαι που η Δημοτική Αρχή στάθηκε στην εισήγησή μας, αλλά πριν απ' όλα, πριν σταθώ στα συγκεκριμένα σημεία στα οποία στάθηκαν κάποιοι, θέλω να πω ότι δεν έδωσα καμία συνέντευξη, κύριε Δήμαρχε. Είναι απόψεις και θέσεις όπως περιγράφονται και των άλλων στην εφημερίδα Επικοινωνία. Έχουμε ένα πλήρες site σαν παράταξη και εκεί αναρτούμε και εκθέτουμε τις απόψεις μας. Από εκεί λοιπόν πάρθηκαν, όπως και για το site Δήμος και Πολιτεία, όπως και για το Κεσαριανή Βύρωνας, όπως και οι συγκεκριμένοι. Είμαστε η μόνη παράταξη που είχε αναφέρει, πέρα από εσάς που κατεβάσατε την εισήγηση, ολοκληρωμένη πρόταση, εξού και την αναρτήσαμε. Γι' αυτό το λόγο. Και πάνω σε αυτή γίνεται κρίση. Ο κύριος Κόκαλης είπε ότι θα πρέπει να προσέχω σε αυτά που λέω, γιατί σαν επικεφαλής είναι παράνομο και νομικά. Θέλω να του πω ότι εφόσον υπάρχει το πρώτο που είπαμε, από την αμία πρόσληψη μόνιμου προσωπικού και αναφέραμε την επαγγελματική δαπάνη παλαιότερα οριζόμενη, σύμφωνα με τον κώδικα φορολογίας και απεικόνησης συναλλαγών, τον ΦΑΣ, που είναι του Υπουργείου Οικονομικών, μεταξύ των οποίων περιλαμβάνεται και η κατάργηση του άρθρου 8, που εμπεριείχε τις διατάξεις για τις αποδείξεις δαπανών. Επομένως, από 1η Πρώτου του 2014, αντί της έκδοσης απόδειξης δαπάνης, οι επιχειρήσεις και οι δημόσιοι φορείς, νομικά πρόσωπα, θα αποδεικνύουν λήψεις υπηρεσιών από πρόσωπα που δεν έχουν υποχρέωση για έκδοση τιμολογίου με την σύνταξη του τίτλου κτήσης. Αυτό το λέω γιατί δείχνει ότι ό,τι λέμε είναι με τα λόγου γνώσεως, είναι ελεγμένο νομικά, γιατί ακριβώς εκφέρουμε πολιτικό λόγο, δημοτικό λόγο και γι' αυτό το λόγο το κάθε τι δεν μπορούμε να το αναφέρουμε και να ύπταται χωρίς να είναι σε νόμιμη βάση. Και για αυτή την περίπτωση, αν αυτό θεωρείται παράνομο, ας τιμωρηθούμε βέβαια, αδερφέ. Εμείς έχουμε χρησιμοποιήσει την νόμιμη διαδικασία. Αν αυτή είναι κάτι που είναι στη διαδικασία του κατακριτέου, ας κάνει οποιοδήποτε θέλει τα νόμιμα για να μπορέσουμε να απολογηθούμε. Τα οκτάμινα και το ότι είναι μέσω ΑΣΕΚ δεν είναι κάτι το οποίο είναι μεμπτό. Πρώτα απ' όλα, εσείς ήσασταν κατά και των 5 μήνων και των 8 μήνων παλαιότερα και το αντιπαρέρχομαι αυτό. Δεν είναι όμως εκείνο. Προκειμένου να λειτουργήσει το κονδυλητήριο, γιατί όπως είπε και ο κύριος Τζορτζιώτης, που ανέφερε τον κύριο Κατρούγκαλο ότι δεν θα γίνουν προσλήψεις κλπ. Εντάξει, μέχρι να γίνουν όμως πρέπει να λειτουργήσει αυτό το κράτος. Με τον τρόπο που πρέπει να λειτουργήσει. Στη διαδικασία λοιπόν αυτή πάμε να δούμε την καλύτερη λύση. Γιατί ανέφερα εγώ όχι τα 8 μήνα. Ίσως δεν έγινε κατανοητό, δεν το εξήγησα καλά. Ανέφερα τα 8 μήνα γιατί η λειτουργία χρήσης των 8 μήνων πρέπει να έχει περάσει για το έτος που μιλάμε ο προϋπολογισμός του Δήμου. Είναι μια διαδικασία δηλαδή χρονοβόρα, είναι μια διαδικασία γραφειοκρατική. Και εν πάση περιπτώσει, σε κάτι που αναφέρθηκε πριν πάλι από τον κύριο Τζορτζιώτη προς εμένα και στον κύριο Πατή, ότι έχουμε καταγγελθεί ότι εμείς με τις συμβάσεις και πληρώνει ο Δήμος, όπως είπε και ο κύριος Μπατής αλλά και εγώ, δεν υπήρξα ποτέ μέλος του πολιτισμού και αθλητισμού, δεν ήμουνα στην Αντιδημαρχία Τεχνικών, δεν ήμουνα στην Αντιδημαρχία Οικονομικών, δεν διαχειρίστηκα χρήμα και όπου χρειάστηκε έχω καταθέσει τις απόψεις μου. Απλά βρείτε μου εσείς που με καταγγέλλετε για αυτά που είπατε. Άλλο είναι να πετάμε λάσπη στη διοίκηση καρδαλιά και άλλο είναι να λέμε ποια είναι η πραγματικότητα. Ο τίτλος κτήσης λοιπόν είναι μια καλή πρόταση και δεν είναι μια κακή πρόταση, γιατί κάνει συνέχεια στη λειτουργία, εξασφαλίζει τη 12μηνη χρήση για όσο διάστημα είναι και άρα εκ των πραγμάτων δεν θα έχουμε κενά. Γιατί δεν μπορεί να φέρνεις έναν για 8 μήνες, τον άλλον μετά ένα δίμηνο, τον άλλον ένα 5μηνο, γιατί αλλάζουν μεταξύ τους αυτοί οι άνθρωποι, γιατί ακριβώς δεν είναι τα ίδια πρόσωπα. Σε μια σχολική χρονιά ή σε μια αθλητική χρονιά θα πρέπει οι εκπαιδευόμενοι να έχουν τον ίδιο προπονητή. Δεν μπορούν να αλλάζουν γνώσεις και τεχνικές, καθώς επίσης και το γεγονός ότι αν κάποιος δουλεύει 3 ώρες το πρωί από αυτούς που κάνει ας πούμε την γυμναστική άκουα και ξαναδουλέψει άλλες 3 ώρες το βράδυ, δηλαδή 6 ώρες, γιατί να πληρωθεί για όλη τη μέρα. Αυτό εξασφαλίζεται με την ωριαία αντιμισθία μέσω του συγκεκριμένου προγράμματος. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Όλα τα άλλα είναι για να λαϊκίσουμε, ό,τι και αν πούμε. Όταν θα φτάσει ο καιρός για τις μόνιμες διαδικασίες, συμφωνώ απόλυτα. Και επίσης τα κέρδη τα οποία δημιουργούνται δεν είναι μεμπτό να δημιουργούνται, γιατί ακριβώς όπως είπαμε, είπε και ο κύριος Πυρόπουλος, πάνε στο κοινωνικό προφίλ του Δήμου για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε και να καλύψουμε άλλου είδους ανάγκες. Εμείς, επειδή ακριβώς
θέλουμε να λειτουργήσει το κολυμβητήριο, αλλά δεν είναι στη φιλοσοφία μας έτσι ακριβώς όπως είναι η εισήγηση, πέρα από κάποια λίγα σημεία στα οποία συμφωνούμε. Γι' αυτό το λόγο θα καταψηφίσουμε τη συγκεκριμένη εισήγηση, θεωρώντας ότι δεν καλύπτει τις ανάγκες και τη λειτουργικότητα του κτηρίου όπως θα έπρεπε να είναι αυτή κατά τα δικά μας δεδομένα. Ευχαριστώ.